Θα σας αφήσουμε για λίγο για να μιλήσουμε στην, είναι στη τηλεφωνική γραμμή. Το ξέρουμε ως η Αβέρη, ναι. Και έτσι είναι ευρύτερα γνωστός. Είναι ο Τάσος Μαρκουίζος. Αγαπητέ Τάσο, κύριε Μαρκουίζο, φίλε η Αβέρη, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Η μάχη η δική σου, η προσωπική, για το θέμα της οδικής ασφάλειας είναι αναγνωρισμένη. Θέλει λίγο βοήθεια και από εσάς. Αναμφισβήτητα. Δηλαδή αυτό που θεωρώ σημαντικό είναι να περάσει στη συνείδηση των πολιτών πάνω απ' όλα η αξία της ανθρώπινης ζωής τους. Αυτό είναι όλο. Διαφωνείς με τα μέτρα τα οποία ανακοίνωσε χτες και με την ευκαιρία να πω καλή επιτυχία στον Νίκο Παναγιωτόπουλο και τη Μέρη Πολάλη που ήρθαν στην πρωινή μας συντροφιά από τη δημόσια τηλεόραση. Mm-hmm. Καλωσορίσατε παιδιά, καλή δουλειά να έχετε. Χτες λοιπόν μιλώντας στην δημόσια τηλεόραση ο κύριος Πίντζης, θα τον έχουμε λίγο αργότερα μαζί μας, είπε ότι θα μπουν οικονομικά κριτήρια για την επιβολή κάποιων προστήμων. Θα σας πω γι' αυτό, τα έχω παρακολουθήσει. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα, επειδή σας άκουσα λίγο προηγουμένως, να σας πω ότι η παιδεία που αναφέρεστε δεν ξεκινάει από το σχολείο, ξέρετε πολύ καλά ότι ξεκινάει από το σπίτι. Μέσα από την οικογένεια. Πρότυπα, δηλαδή το παιδί βιώνει σαν πρότυπό του, τον μπαμπά του, τη μαμά του, τον παππού του και από εκεί φτιάχνει τη συμπεριφορά του. Σωστό. Και μετά έρχεται το σχολείο με ειδικά επιμορφωμένους, εκπαιδευμένους και ευαισθητοποιημένους. Και μετά έρχεται η παρουσία της αστυνομίας κτλ. Το δεύτερο που θέλω να σου πω είναι επειδή αναφέρεστε σε υπερβολικές ταχύτητες, τις τάξεις των 150-200-250, σας λέω ότι το 87% των θανάτων συντελούνται μέσα στις πόλεις με ταχύτητες κάτω από 40 χιλιόμετρα την ώρα, κοντά στα 20 χιλιόμετρα από το σπίτι. Άρα εδώ πλέον φτάνει σε ένα σημείο του κωμικοτραγικού να μπαίνουμε και να λέμε πόσο θα πληρώσει το πρόστιμο για υπερβολική ταχύτητα, όταν η υπερβολική ταχύτητα στη γειτονιά που παίζουν τα παιδιά σας και που το όριο θα έπρεπε να είναι 30 και από όλους στηριμένο σωστά και με σεβασμό, περνάς με 35. Έτσι. Και επίσης, πριν απαντήσω αυτό που λέω, θα σας πω ότι όλα αυτά περί των προστήμων θετικά ή αρνητικά θα σας εξηγήσω, αλλά πού είναι η αστυνόμευση, κύριε Παπαδάκη. Δηλαδή, ποιο θα το κάνει, αφού δεν υπάρχουν αστυνομικοί δρόμοι. Τώρα. Για την πρόταση αυτή την οποία ακούστηκε για το θέμα των προστήμων ανάλογα με τα εισοδηματικά κριτήρια. Κατά τη γνώμη μου είναι αντισυνταγματικό. Ρωτήσε ένα συνταγματολόγο, σε μια δημοκρατία η ζωή των ανθρώπων είναι ίση. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιος να κοστίζει περισσότερο, κάποιος να κοστίζει λιγότερο. Άρα ο αυτός που κάνει την επίθεση, αυτός που μπορεί να δημιουργήσει την απώλεια στη ζωή, να πληρώσει παραπάνω. Νομίζω ότι δεν έχει νου και δεν έχει ήθος. Το δεν έχει νου σημαίνει δεν έχει, αν θέλετε, προστασία και φροντίδα, και το ήθος σημαίνει δεν έχει κοινωνική κατανόηση. Πάντως, το ότι κατά τη γνώμη μου το βλέπω σαν ψηφοθυρικό και όχι σαν προσπάθεια βελτίωσης τη συμπεριφορά των ανθρώπων. Ψηφοθυρικό ή σωστά προηγουμένως, ότι πάνω απ' όλα είναι η ανθρώπινη ζωή. Μειώνει τον. Δηλαδή, τι νόημα έχει να κάθομαι να συζητάω για το αν είναι πολύ ακριβό το πρόστιμο ή φτηνό το πρόστιμο, όταν πριν από το πρόστιμο. Είχε πέλθει ένα θάνατο. Λέει ο Υπουργός. Για τη ζωή μου. Λέει ο Υπουργός. Για την οικογένειά μου. Λέει ο Υπουργός και θα υποστηρίξει σε λίγο. Θέλουμε να χτυπήσουμε τη λογική. Έχω λεφτά, πληρώνω και παρανομώ. Δηλαδή, ο πλούσιος λέει ότι εγώ έχω λεφτά, είναι χαμηλό το πρόστιμο, άρα μπορεί να τρέξω παραπάνω. Να περάσω με κόκκινο. Το 84% είναι μέσα στην πόλη. Έχετε δει κανένα πλούσιο να κάνει, ας πούμε, ταρζανιές με Πόρσε και με Φεράρι μέσα στην πόλη? Πάντως. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι οι πλούσιοι που σκοτώνουν. Είναι οι ανόητοι, χωρίς το νου άνθρωποι, οι οποίοι εκτελούν και καταστρέφονται. Διότι να σας πω κάτι, συμβαίνει το εξής με τον Έλληνα. Έχει πολύ χαμηλό επίπεδο αυτοεκτίμησης. Δηλαδή δεν καταλαβαίνει ο Έλληνας ότι είναι μοναδικός, ανεκτίμητος, αναντικατάστατος, λατρεμένος, αγαπημένος από την οικογένειά του. Θα έπρεπε λοιπόν κάθε μέρα που φεύγει από το σπίτι του, πριν κλείσει την πόρτα, κύριε Παπαδάκη, να κοντοστέγεται και να δεσμεύεται ότι θα γυρίσει το απόγευμα να κάνει αγκαλιές στα παιδιά του. Αν του περάσει το μήνυμα ότι δεν είσαι αναλώσιμο σκουπίδι, αλλά είσαι μια προσωπικότητα από την οποία. Η οποία όταν χαθεί θα καταστραφεί το σπίτι σου, θα κλείσει το σπίτι σου και μετά θα έρθουν όλα τα άλλα τα περί προστήμων ή μη προστήμων, τότε θα το καταλάβαινα. Να σας πω για την πρόταση του κυρίου Σπίρτζη, ότι και άκουσα σωστά προηγουμένως κάποιος είπε ότι δημιουργεί κίνητρο φοροδιαφυγής.
Δηλαδή θα προσπαθήσω ακόμα περισσότερο να αποκρύψω τα συνθήματά μου, γιατί όταν συλλαμβάνομαι να κάνω εγκληματικές παραβάσεις να πληρώνω λιγότερα. Και επίσης άλλο ένα που θέλω να πω που καταντάει λίγο αστείο είναι ότι ένας πλούσιος προσλαμβάνει έναν επαγγελματία οδηγό. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Ξέρετε γιατί όχι, και με αυτόν τον επαγγελματία οδηγό προσλαμβάνει εμένα που είμαι οδηγός αγώνων. Πώς έχουμε τους αυτοφοράκηδες κάποιους, τώρα θα έχουμε τον οδηγό. Και είμαι φτωχός οδηγός αγώνων και τον πάω στο αεροδρόμιο σε ένα δεκάλεπτο. Και το πρόστιμο μου είναι 100 ευρώ και το πληρώνει ο. Είναι αυτό που λέει ο Δήμο, σαν του αυτοφοράκιδε των κέντρων διασκέδαση. Κάπως έτσι, δηλαδή όταν οδηγεί, όταν οθεί προς τα εκεί. Έτσι, δηλαδή είναι πραγματικά. Πάντως, το να αφαιρείτε το δίπλωμα όταν υπάρχει συμπεριφορά η οποία επαναλαμβάνεται. Ακόμα και όταν οδηγεί μιλώντα στο τηλέφωνο, δεν είναι κακό το μέτρο. Προσέξτε όμω τώρα, προσέξτε να δείτε πόσο λάθο είναι οι υποδομέ. Συλλαμβάνουν λοιπόν κάποιον να μιλάει στο κινητό τηλέφωνο ή να κάνει οποιαδήποτε άλλο τέτοια απαξιωτική συμπεριφορά και του αφαιρούν το δίπλωμα. Τη δεύτερη φορά που τον ξαναπιάνουν, το αφαιρούν για δύο φορές το δίπλωμα. Πάμε και την τρίτη φορά, το αφαιρούν μονίμως το δίπλωμα μέχρι να πάει να κάνει. Να δώσει πάλι εξετάσεις. Ωραία, έχω περάσει, έχω οδηγήσει, έχω περάσει το κόκκινο, έχω οδηγήσει με κινητό, έχω κάνει κακουργήματα ουσιαστικά και προσέξτε. Για να αποκτήσω το δίπλωμά μου, πάω και ξανακάνω παρκάρισμα. Ξεκίνημα και προσογωνία. Ακόμα δηλαδή, τα ίδια, δεν έχουν αλλάξει τόσα χρόνια. Και με ξαναβάζει να κάνω παρκάρισμα και οπισθογωνία. Η πρότασή σας ποια είναι σε αυτή την περίπτωση? Η πρότασή μου είναι θα έπρεπε όπως όλες τις χώρες πρώτα απ' όλα να πάρει ο εκάστοτε πρωθυπουργός πάνω του αν θέλετε αυτό το εθνικό θέμα το οποίο είναι γενοκτονικό. Ξέρετε πολύ καλά, το έχουμε πει και παλιότερα, ότι είναι πρώτη αιτία θανάτου σε ηλικίες από 15 έως 30, που σημαίνει κάθε νέος που κάνει τη ζωή του ή την καταστρέφει δεν έχει προλάβει να κάνει παιδάκια ακόμα. Αυτό είναι μείωση πληθυσμού. Αυτό λέγεται γενοκτονία και αν δεν μπορείς να καταλάβεις ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί η γενοκτονία. Υπάρχει αλλού αυτό το μοντέλο, κύριε Ιαβέρη, υπάρχει αυτό το μοντέλο αλλού να πληρώνεις πρόστιμο. Όχι, όχι, να πληρώνεις πρόστιμο ανάλογα με το εισόδημα. Υπάρχει αλλού. Υπάρχει, αλλά έχει μια δικιά του ιδιομορφία. Δηλαδή έχουν μια υψηλή βάση. Προσέξτε, έχουν μια υψηλή βάση. Όχι χαμηλό πρόστιμο των 300, ας πούμε 2.000 ευρώ. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κοινωνικές υπηρεσίες για ένα μήνα. Αυτές οι κοινωνικές υπηρεσίες λοιπόν, κάποιος ο οποίος δεν έχει την οικονομική δυνατότητα θα πάει να τις κάνει και θα διδαχθεί κιόλας από αυτές. Και υπάρχει και ένα ποσό που αντιστοιχεί για αυτές τις μέρες, για τις 30 μέρες, το οποίο ένας ο οποίος είναι εύπορος μπορεί, ας πούμε από τη λέξη, να εξαγοράσει, αλλά τα χρήματα πάνε για την αντιμετώπιση των προβλημάτων της οδικής ασφάλειας. Εκεί πάνε τα χρήματα. Έτσι, δηλαδή χρήματα... να πηγαίνουν, ας πούμε, για τσουρέκια, όπως είναι το υπερπλεώνασμα. Και επίσης θέλω να σας πω ότι αυτό που είναι λάθος βασικά για να το βοηθήσω, είναι ότι δεν μπορεί ο θάνατος ενός παιδιού, ένας γονιός στην απελπισία να νεκροφιλεί το παιδί του. Αυτή η τραγωδία να είναι αποτέλεσμα μιας παράβασης του κώδικα οδικής κυκλοφορίας εξαμελίας. Συγγνώμη, είναι. Ένα ηθελημένο έγκλημα εξαλητίας. Και να σας πω γιατί είναι ηθελημένο. Είναι ηθελημένο όταν είσαι στηλαία μέσα ένα τέταρτο και δεν είναι αμέλεια. Είναι ηθελημένο όταν ανάβει πορτοκαλί και επιταχύνει το πορτοκαλί. Δεν είναι ότι περνάει στο ταχώς, επιταχύνει. Είναι ηθελημένο. Αυτό έχει ενδεχόμενη πρόθεση. Άρα αυτό πρέπει να αντιμετωπίζεται σαν κακούργημα και πρέπει να επιλαμβάνεται ο ποινικός νόμος και όχι ο κώδικας με αταξιούλες. Είναι πολύ σοβαρό, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να βοηθήσετε, το έχουμε πει κατά καιρούς. Η δίζηση σε κάθε σπίτι γίνεται μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτή είναι η παιδεία που μπορεί να δημιουργήσετε με επανάληψη. Ο κόσμος μπορεί να σκέφτεται ότι έχει και εσείς, ότι είναι ανεκτήμητος. Και εσείς, και εσύ προσωπικά η Ιαβέρη έχει συμβάλει πάρα πολύ και σε ευχαριστούμε για αυτό που κάνεις. Να ευχαριστήσουμε τον Ιαβέρη.